Συχνά οι γυναίκες καταλήγουν να απομακρύνονται από άντρες που δεν μπορούν να τις ικανοποιήσουν σεξουαλικά, είτε επειδή δεν προσφέρουν την ευχαρίστηση που επιθυμούν. Αλλά μην ανησυχείτε, είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε να το αποφύγετε. Σήμερα θα μάθετε για τα 3 σημεία στο γυναικείο σώμα που θέλουν οι γυναίκες να αγγίζονται και να διεγείρονται. Όταν αρχίσετε να εφαρμόζετε αυτές τις τεχνικές, καμία γυναίκα δεν θα αποστασιοποιηθεί από εσάς επειδή νιώθει ανικανοποίητη στο κρεβάτι. Ας συζητήσουμε τα 3 πιο συναρπαστικά σημεία στο σώμα μιας γυναίκας και πώς να τα τονώσεις σωστά. Πριν προχωρήσετε, σας προσκαλώ να εγγραφείτε στο κανάλι και να συνεργαστείτε για να βελτιώσετε την ποιότητα του περιεχομένου μας. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μας, σχολιάστε 1. Αν πιστεύετε ότι μπορούμε να τα βελτιώσουμε, σχολιάστε 0. Με αυτόν τον τρόπο μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να σας προσφέρουμε το καλύτερο περιεχόμενο αποπλάνησης. Όταν μια γυναίκα έχει σεξουαλική επαφή με έναν άντρα, συχνά μπορεί να μην ικανοποιεί πλήρως τις επιθυμίες της. Αυτό συμβαίνει επειδή το γυναικείο σώμα είναι βιολογικά διαφορετικό από το ανδρικό και ως εκ τούτου δεν είναι ικανό να υποστηρίξει τη σεξουαλική επαφή για μεγάλες περιόδους. Επιπλέον, το είδος της διέγερσης που απαιτείται για να φέρει μια γυναίκα στην κορυφή της ευχαρίστησης είναι πολύ διαφορετικό από αυτό που λειτουργεί για έναν άνδρα. Οι γυναίκες χρειάζονται περισσότερο χρόνο για διέγερση, άγγιγμα και πειράγματα, γνωστά ως προκαταρκτικά παιχνίδια. Οι άνδρες, όντας πιο οπτικοί και ενστικτώδεις, φτάνουν στην κορύφωση πιο γρήγορα. Τώρα, ας πάμε κατευθείαν στο θέμα και ας γνωρίσουμε τα 3 σημεία στο γυναικείο σώμα που κάθε γυναίκα θέλει να χαϊδευτεί και να τονωθεί για να πετύχει τη μέγιστη ευχαρίστηση. Πρώτο σημείο, τα χείλη. Τα χείλη μιας γυναίκας είναι εξαιρετικά ευαίσθητα και μπορούν να της προσφέρουν μία από τις πιο συναρπαστικές εμπειρίες. Το να αγγίζετε τα χείλη σας, είτε με τα δάχτυλά σας, είτε με ένα ελαφρύ άγγιγμα, μπορεί να προκαλέσει μια ορμή αισθησιακών αισθήσεων. Μια χειρονομία, όπως το να βάζετε το δάχτυλό σας στο στόμα σας, μπορεί να μεταφέρει εμπιστοσύνη και ευπάθεια μεταξύ σας. Ανιχνεύοντας τα χείλη της με το δάχτυλό σας, ενεργοποιείτε ένα επίπεδο οικειότητας που υπερβαίνει το φυσικό. Αυτό το απλό άγγιγμα μπορεί να ανοίξει πόρτες στις βαθύτερες επιθυμίες της, βοηθώντας να διαλύσει τυχόν σωματικά ή συναισθηματικά εμπόδια. Καθώς το δάχτυλό σας γλιστρά απαλά στα χείλη της, έντονες αισθήσεις αρχίζουν να εισβάλλουν στο μυαλό και το σώμα της, οδηγώντας την σε κατάσταση έκστασης όπου σταδιακά χάνει τον έλεγχο. Ενώ τη χαϊδεύετε, αδράξτε την ευκαιρία να χρησιμοποιήσετε το άλλο σας χέρι για να τονώσετε άλλα μέρη του σώματός της, όπως τους γοφούς, τα πόδια ή τα μαλλιά της. Μια απαλή χειρονομία, όπως να τρέχεις το χέρι σου στην πλάτη της και να βάζεις τα δάχτυλά σου στα μαλλιά της, εντείνει τη σύνδεση μεταξύ σας και αυξάνει σημαντικά τη διέγερση. Δεύτερο σημείο, ο κόλπος. Η εισαγωγή ενός δακτύλου στον κόλπο μιας γυναίκας δεν είναι απλώς μια σωματική πράξη, αλλά μια έκφραση εμπιστοσύνης και οικειότητας. Αυτή η χειρονομία συμβολίζει μια βαθιά επιθυμία από την πλευρά της να συνδεθεί σωματικά και συναισθηματικά. Όταν γίνεται επιδέξια και στοργικά, αυτό το άγγιγμα μπορεί να οδηγήσει μια γυναίκα σε υψηλότερα επίπεδα ενθουσιασμού και ευχαρίστησης. Καθώς εξερευνάτε αυτή την περιοχή προσεκτικά και απαλά, κάθε κίνηση ενισχύει τον συναισθηματικό δεσμό μεταξύ σας, καθώς και εντείνει την επιθυμία και το πάθος. Αυτή η λεπτή πινελιά είναι μια γέφυρα για την κορύφωση, όπου και οι δύο βιώνουν μια αμοιβαία ανταλλαγή αισθήσεων και ευχαρίστησης. Το μυστικό για να προσφέρει μια αξέχαστη εμπειρία είναι η κατανόηση των αντιδράσεων του σώματός της. Κινήσεις όπως η κλίση του ισχύου ή το τρέμουλο των ποδιών είναι σημάδια ότι βρίσκεστε στο σωστό δρόμο. Όσο πιο προσεκτικοί είστε, τόσο μεγαλύτερη είναι η σύνδεση και η αφοσίωση μεταξύ σας.
με αποκορύφωμα μια μοναδική στιγμή ευχαρίστησης και ικανοποίησης. Τρίτο σημείο. Πίσω του κόλπου συχνά υποτιμάται. Το πίσω μέρος του κόλπου είναι ένα εξαιρετικά ευαίσθητο μέρος, γεμάτο δυνατότητες να εντείνει τη γυναικεία ευχαρίστηση. Όταν διεγείρεται απαλά, αυτό το σημείο μπορεί να προκαλέσει βαθιά συναισθήματα χαλάρωσης και ενθουσιασμού. Εισάγοντας απαλά το δάχτυλό σας σε αυτή την περιοχή, ενεργοποιείται μια φυσιολογική απόκριση που οδηγεί σε μυϊκή χαλάρωση και αυξημένη διέγερση. Εκείνη τη στιγμή θα είναι εντελώς βυθισμένη στις αισθήσεις, επιτρέποντας στον εαυτό της να καθοδηγείται από εσάς. Εάν κρατά ταυτόχρονα το πέος με το χέρι της, η φυσική σύνδεση μεταξύ σας γίνεται ακόμα πιο έντονη και οικία. Αυτή η χειρονομία συμβολίζει όχι μόνο μια ολοκληρωτική παράδοση, αλλά και μια ανταλλαγή δύναμης και ελέγχου, όπου και οι δύο ικανοποιούν ο ένας τον άλλον με αμοιβαίο και βαθύ τρόπο. Με κάθε άγγιγμα η επιθυμία της μεγαλώνει, καθιστώντας αδύνατο να αντισταθεί στις αισθήσεις που κυριεύουν το σώμα και το μυαλό της. Στο τέλος αυτής της στιγμής, όταν ο ενθουσιασμός φτάσει στο αποκορύφωμά του, το σώμα της θα είναι πλήρως προετοιμασμένο για το επόμενο βήμα. Η υγρασία στην περιοχή θα υποδείξει την κατάλληλη στιγμή για να ξεκινήσει η πράξη της διείσδυσης, εξασφαλίζοντας μια πλήρη και ικανοποιητική εμπειρία και για τους δύο. Σύναψη. Κάθε ένα από αυτά τα τρία σημεία στο γυναικείο σώμα αντιπροσωπεύει μια ευκαιρία να εμβαθύνετε τη σύνδεση, την οικειότητα και την ευχαρίστηση μεταξύ σας. Κατακτώντας αυτές τις τεχνικές, όχι μόνο θα ικανοποιήσετε τον σύντροφό σας, αλλά θα δημιουργήσετε επίσης έναν συναισθηματικό και σωματικό δεσμό που υπερβαίνει τη σεξουαλική πράξη. Εάν έχετε φτάσει μέχρι εδώ, σας προσκαλώ να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να κάνετε like στο βίντεο για να συνεχίσετε να παρακολουθείτε περισσότερο περιεχόμενο όπως αυτό. Η εγγραφή σας είναι ψήφος εμπιστοσύνης στη δουλειά μου και κίνητρο για να συνεχίσω να σας προσφέρω το καλύτερο. Μέχρι το επόμενο βίντεο.